Μίτροβιτς. Πάσα πέρασε. Το σούτ από τον Πρέτ out. Στο 11 η πρώτη καλή στιγμή του μάτς για την Άντερλεχτ. Ο Ολυμπιακός δεν έχει ισοπαλία στο Champions League για 26 μάτς. Το γύρισμα πολύ ψηλά για τον Πρέτ. Ο Μπόγκ την κεφαλιά. Ο Πρέτ προσπαθεί να κατεβάσει. Κλιέσταν. Ο Μπρούνο το σούτ out. Εκτελεί ο Πρέτ, βγαίνει ο Ρομπέρτο με γροθιές. Ευκαιρία για τον Νάουτιν, κόρνερ ο Μπόγκ. Σαβιόλα, περιμένει ο Βάης που έχει πολύ χώρο και μπορεί φυσικά να τρέξει με τον Ζιλέ. Πάει εσωτερικά. Σαβιόλα, ξανά για τον Βάης, δεν περνάει μπάλα από τον Ζιλέ. Ο Σαβιόλα γυρίζει, ο Μήτρογλου από κοντά, γκολ Ολυμπιακός. 1-0 με την πρώτη ευκαιρία του Ολυμπιακός με τον Κώστα Μήτρογλου. Στο 17, γκολ νούμερο 7 στη σεζόν. Ο Ζιλέ δεν μπορεί να απομακρύνει. Ο Σαβιόλα την assist. Ο Μήτρογλου από κοντά το γκολ. Σουάρες. Μπαίνει η περιοχή, κάνει σούτ ο Ρομπέρτο εντυπωσιακά. Ο Μπόγκ μακριά. Μήτρογλου. Κάνει το σούτ, out, στο 20. Πάλι ο Σάμαρης με τον Κλιέσταν, αυτό ακριβώς που λέγαμε, πέναλτι για την Άντερλεχτ. Μίτροβιτς απέναντι στο Ρομπέρτο. Εκτελεί ο Σέρβος, το πιάνει ο Ρομπέρτο το πέναλτι, ναι, με δεύτερη προσπάθεια μαζεύει την μπάλα. Τίλεμανς. Γεμίζει, καλό γεμισμά, ο Πρέτ στην κίνηση. Ρομπέρτο με γροθιές. Μπερδεύονται ο Λαϊτάν και ο Βάης. Ο Ζιλέ θα στρώσει την μπάλα, ευτυχώς. Η ευκαιρία χάθηκε. Ο Σουάρες στην περιοχή. Ζιλέ. Μπάλα για τον Μήτρογλου. Περνάει ο Μήτρογλου, κατεβάζει και σουτάρει out. Μπρούνο. Πέρασε από το Σιώβα. Και γυρίζει την μπάλα, περνάει από τον Μίτροβιτς ο Σουάρες, το σουτ, out. Στο 52. Ο Πρέτ, ο Μπρούνο για τον Πρέτ. Γυρίζει για τον Μίτροβιτς από κοντά, ο Ρομπέρτο, πάλι πολύ μεγάλη επέμβαση. Στο 53, ο Μίτροβιτς δεν το πιστεύει. Κουιατέ, όπως απομακρύνει ο Κουιατέ. Ντιγκά έπεσε πάνω στην μπάλα η οποία περνάει για τον Μήτρογλου. Γκολ! Στο 56. 2-0 ο Ολυμπιακός. Ας χάνει η Άντερλεχτ τις ευκαιρίες, ο Ολυμπιακός βάζει τα γκολ. Είπαμε οι αριθμοί δεν έχουν καμία σημασία, τα γκολ μετρούν. Δεύτερο γκολ ο Μήτρογλου. 2-0 ο Ολυμπιακός. Έφυγε ο Φουστέρ. Φέρνει την μπάλα μπροστά του. Μήτρογλου. Με τον Βάης να ακολουθεί. Μήτρογλου! Γκολ! 3-0. Είναι απίστευτος ο Κώστας Μήτρογλου. Δεν ασχολείται με την κίνηση του Βάης γιατί ξέρει που θα στείλει την μπάλα. 3-0. Φανταστικό γκολ. Μήτρογλου για τον Βάης και ο Μήτρογλου πάει περιοχή. Ο Σλοβάκος, Κερασάκη στην τούρτα, ο Σλοβάκος σουτάρει, όχι, ο Καμίνσκι τον σταματάει.